Αυτή τη στιγμή βάζουμε τη βάση για το ice bath. Λοιπόν, επειδή ο Ρένος σκάβει, θα σας εξηγήσω εγώ. Σε αυτό εδώ το σημείο στρώνουμε τον πάγο, στρώνουμε τις βάσεις για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε, να κατασκευάσουμε ένα μπαρ από πάγο. Ένα διάφανο πάγο, ο οποίος θα μπορείτε να βλέπετε μέσα από το ποτό και να μπορέσετε να φτάσετε ψηλά σε αυτή εδώ την όμορφη θέα. Εδώ βλέπουμε τα παιδιά που κουβαλάνε τον πάγο. Τον πάγο, εδώ είναι ο πάγος. Μου είπαν να διαφημίσω τον πάγο. Τι είναι η σκιά του κάμεραμαν. Μόλις φέραμε όλα τα κομμάτια και τώρα πάμε να στήσουμε το μπαρ. Πάμε. Όχι τώρα, όχι δεν θέλω εγώ, άσε με, δεν το έχω ρε. Φιλάκι. Παιδιά, όλο αυτό το τζέρτζελο γίνεται γιατί η Στόλη Elite μας έδωσε την πρόκληση. Η πρόκληση ήταν να φτιάξουμε ένα μπαρ από πάγο για το πάρτι που θα γίνει αύριο. Ωραία, άμα το θα γίνει καλύτερα από την νόμιζα. Λίγο ακόμα, Ρένας, στην πλευρά σου σήκωσε το. Έπεσε. Έτσι, θα το γεμίσω όπως το Έλα, ρίξε. Όχι στα μάτια, πάλι καλά φορά γελί. Ω, δυνατός ο ψηλός, Μαλάκα, πολύ δυνατός. Όλα το πρώτα. Σπρώξτε το κι άλλο προς τα έξω. Αυτό, καθιδίσκει με το γωνία. Τον είχε συνήθως το φαγητό, Λοιπόν, χαροπά μου χρυσάνθεμα. Όπως βλέπετε, φτιάξαμε μπάρα από πάγο. Φτιάξαμε μπουκάλια στον πάγο. Σπάσαμε μπουκάλια στον πάγο για να σπάμισουμε και τον πάγο. Βάλαμε και χιόνι και είμαστε έτοιμοι. Τα λέμε αύριο. Early the next morning. Το πάρτι μόλις έχει ξεκινήσει, πάμε να δούμε τι γίνεται. Εδώ βλέπουμε το μπαρ, βλέπουμε πως έχει αντιδράσει μια ολόκληρη μέρα πάνω στον αέρα, έγινε σαν μάρμαρο. Βλέπουμε τις αντιδράσεις του. Ένα πολύ ωραίο challenge που κάναμε. Πρώτη φορά το στήσαμε έξω μια ολόκληρη μέρα στο χιόνι και όπως βλέπετε έχει κρατήσει όλο. Σας αφήνουμε τώρα γιατί μόλις ξεκίνησε το πάρτι.